Το χάσες. Ό,τι... Πάμε στην πλατφορά. Μπράβο! Δεν περνάει. Έλα, άντε, μπράβο! Καλά, ένας πόντος. Έχω βγάλει βιντεάκι, Μπορώ να στείλω εδώ στο λεμονωμένο. Έλα, πάμε, άσος! Μπράβο. Δεν έχουν λίμπερο αυτά. Έλα, το χάσες, το χάσες. Αυτό που σου λέω. Έλα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, πάμε, πάρτε τον επόμενο πόντο. Το χάσε. Έλα, άντε. Τόση ώρα το λέω, και μεταξύ πριν